Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα είμαι εδώ με ένα νέο βίντεο και ήρθε η ώρα να σας πω καλό μήνα. Είμαι εδώ με τα αγαπημένα του μήνα που μας πέρασε, με τα αγαπημένα Νοεμβρίου, και αφού έχει μπει ο Δεκέμβρης, είναι επιτακτικής ανάγκης να σας πω καλό μήνα. Ο μήνας των γιορτών να είναι υπέροχος για όλους εσάς. Φυσικά θα τα λέμε και μέσα στο μήνα, οπότε και εκεί θα ακούτε περισσότερες ευχές μου. Σήμερα είμαι εδώ λοιπόν για να μοιραστώ μαζί σας τα προϊόντα τα οποία δεν σταμάτησα να χρησιμοποιώ μέσα στο Νοέμβρη. Τα προϊόντα όπου μου τράβηξαν το ενδιαφέρον και επικεντρώθηκα σε αυτά. Και ας ξεκινήσουμε να τα δούμε. Θα ξεκινήσω με ένα κραγιόν, θα πιάνω τυχαία, τώρα δεν αρχίζω με προϊόντα περιποίησης. Θα ξεκινήσω με ένα κραγιόν και αυτό το κραγιόν είναι από Μιλάνη. Το βλέπετε εδώ, είμαι σίγουρη ότι γελίζει. Είναι στην απόχρωση 29, Teddy Bear, και είναι μια καφέ απόχρωση. Είναι αυτό εδώ το κραγιόν. Όπως σας το είχα δείξει και στο βίντεο unboxing από το Be Beauty, θα το βάλω το βιντεάκι στις καρτέλες αν θέλετε να το τσεκάρετε αν δεν το έχετε δει. Θα σας κάνω και ένα swatch αν θέλετε να δείτε. Είναι αυτή εδώ η απόχρωση, είναι ένα καφέ χρωματάκι. Είναι το κραγιόν όπου πολυφόρεσα μέσα στον προηγούμενο μήνα. Το φορούσα μέρα παραμέρα πραγματικά αυτό και το από Giordana το τυραμισού, όπως σας το έχω δείξει πολλές φορές και το είχα βάλει και στο προηγούμενο βίντεο όπου έκανα το make-up tutorial. Αυτά τα δύο τα φορούσα non-stop, μέρα παραμέρα φορούσα αυτά. Και αυτό εδώ το φόρεσα πάρα πολύ, είναι υδατικό κραγιόν, άρα παρόλα αυτά είναι ένα statement κραγιόν το οποίο δεν φεύγει εύκολα. Θα φάτε, θα πιείτε, θα αρχίσει να φεύγει σιγά σιγά, αλλά είναι πάρα πολύ ανθεκτικό στα χείλη, δεν φεύγει εύκολα. Ήταν το πρώτο κραγιόν από Μιλάνη όπου δοκίμασα, όπου όπως καταλαβαίνετε με ενθουσίασε. Έτσι θέλω να δοκιμάσω και μελλοντικά και άλλα χρώματα από αυτή τη σειρά τουλάχιστον της Μιλάνη που μου άρεσε πάρα πολύ, και αυτό ήταν το πρώτο αγαπημένο. Επειδή μίλησα για το κραγιόν, θα σας δείξω και ένα μολυβάκι χιλιών που το φορούσα είτε με το κραγιόν είτε και μόνο του, όπου ήταν και αυτό αγαπημένο του μήνα γιατί το χρησιμοποιούσα σχεδόν κάθε μέρα. Είναι από Μίνα το The Essential Lip Pencil, το οποίο είναι αυτό εδώ, είναι αυτή η καφέ απόχρωση. Και το χρώμα του λοιπόν είναι αυτή κάτω η γραμμούλα, η πιο λεπτή. Όπως βλέπετε συνάδουν σαν χρώματα, είναι αρκετά παρόμοια. Αυτό εδώ το χρωματάκι το είχα φορέσει και μόνο του πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ σταθερό μολύβι, είναι πάρα πολύ οικονομικό μολύβι το συγκεκριμένο μολύβι από Μίνα. Έχει γύρω στα 3 ευρώ, 4 παραπάνω δεν έχει. Το είχα αγοράσει το καλοκαίρι όπου είχα πάει στην Αθήνα. Είναι πάρα πολύ ωραίο στο συγκεκριμένο μολύβι, πραγματικά είναι ανθεκτικό στα χείλη, δεν φεύγει και μπορεί να υποστηριχθεί και ως κραγιόν μόνο του. Το Νοέμβριο το φόρεσα πολύ. Επόμενο προϊόν είναι ένα προϊόν περιποίησης χιλιών και δεν είναι άλλο από Yves Rocher, αυτό εδώ με τη μακαντέμια. Αυτό εδώ παιδιά κοντεύω να το τελειώσω. Το έχω φτάσει τόσο, έχει μείνει τόσο μέσα και ήταν το διπλάσιο. Είναι από τα πιο αξιόλογα ενυδατικά χιλιών που έχω χρησιμοποιήσει. Τώρα μέσα στο χειμώνα και συγκεκριμένα σε αυτές τις θερμοκρασίες όπου έχουμε τώρα, γιατί τουλάχιστον εδώ στο Βόλο έχει και 0 βαθμούς και 1 κάπου εκεί, και είναι αισθητό το κρύο και το νιώθεις και ακόμη πιο χαμηλό, ακόμη πιο χαμηλή τη θερμοκρασία. Τα χείλη σου όσο να αρχίζουν και ξηραίνονται και όλο το σώμα προφανώς, αλλά τα χείλη θέλουν πολύ μεγάλη ενυδάτωση και το συγκεκριμένο εδώ εμένα με έχει σώσει αυτό το μήνα. Πραγματικά σας λέω ότι έχω τελειώσει, πιστεύω ότι με χρήση 2 εβδομάδες περίπου ακόμη θα το τελειώσω τελείως, δεν θα έχει καθόλου μέσα. Είναι πάρα πολύ καλό, φτάνει σε ενυδάτωση με τα top της Απιβίτα, αυτό με το βούτυρο κακάο και εκείνο με την πρόπολη, τα οποία είναι τα πιο ενυδατικά. Επίσης μου αρέσει τόσο όπως και ένα από τη Fresh Line με βανίλια, το οποίο και εκείνο είχε την top ενυδάτωση, δεν είχα δοκιμάσει καλύτερο ας πούμε σε ενυδάτωση, και τώρα μου αρέσει πάρα πολύ και αυτό. Σας το προτείνω να το δοκιμάσετε αυτό, αν βρείτε κάπου να μπορέσετε να αγοράσετε από Yves Rocher, αυτό εδώ δοκιμάστε το είχα πάρει και πάρα πολύ οικονομικά, γύρω στα 2 και κάτι, κάπου τόσο. Είναι εξαιρετικό. Να τονίσω ότι και το άρωμά του είναι εξαιρετικό. Είναι υπέροχο. Και τώρα αφού είμαστε στην περιποίηση θα σας δείξω και ένα τελευταίο προϊόν περιποίησης, όπου είναι από La Roche-Posay το Effaclar, που είναι αυτό εδώ το καθαριστικό. Το έχω φτάσει κάπου εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται. Το χρησιμοποιώ 1 μήνα και έχει κατέβει κάπου τόσο. Το συγκεκριμένο καθαριστικό προσώπου είναι ένα καθαριστικό το οποίο απευθύνεται σε μικτές λιπαρές επιδερμίδες, αλλά επιδερμίδες όπου είναι και ακνεϊκές. Εγώ το τελευταίο διάστημα χρησιμοποιούσα από Απιβίτα τον αφρό καθαρισμού με ελιά και λεβάντα. Πριν λίγο καιρό χρησιμοποιούσα αυτό από Αβένο που σας είχα μιλήσει και γι' αυτό, όπου είναι και εκείνο πάρα πολύ καλό καθαριστικό, όπου προορίζεται
για μικτές επιδερμίδες με τέτοια θέματα. Ήθελα να αλλάξω λίγο καθαριστικό, γιατί είναι λογικό ότι η επιδερμίδα συνηθίζει κάποια προϊόντα, οπότε είναι καλό να αλλάζεις περιστασιακά. Οπότε γι' αυτό ήθελα να δοκιμάσω αυτό. Το χρησιμοποιώ, όπως σας είπα, τον τελευταίο μήνα, όλο τον Νοέμβρη. Είναι πάρα πολύ καλό καθαριστικό, και αυτό που με κέρδισε στο συγκεκριμένο καθαριστικό είναι ότι παρόλο που απευθύνεται σε επιδερμίδες μικτές, λιπαρές, δεν μου ξηραίνει καθόλου την επιδερμίδα, καθώς το συγκεκριμένο προορίζεται και για πιο ευαίσθητες επιδερμίδες, απευθύνεται σε επιδερμίδες μικτές αλλά και ευαίσθητες παράλληλα, χρησιμοποιώντας γενικά τέτοια καθαριστικά τα οποία είναι για λιπαρές επιδερμίδες. Πάντα μου ξύραιναν την επιδερμίδα, εκτός από αυτό τη Avène, οπότε δεν ήθελα κάποιο καθαριστικό να με τραβάει απίστευτα και την επόμενη μέρα να έχει ξεραθεί η επιδερμίδα μου. Και αυτό εδώ πραγματικά το κάνει αυτό. Φροντίζει την επιδερμίδα, παράλληλα την καθαρίζει κιόλας. Στα σπυράκια δεν μπορώ να σας πω αποκλειστικά, τουλάχιστον στη δική μου ακμή, ναι, κάνει δουλειά, ξηραίνει όλα τα σπυράκια. Αλλά σέβεται τόσο πολύ την επιδερμίδα μου που δεν είναι στην καλύτερη της φάση. Οπότε γι' αυτό μου άρεσε πάρα πολύ και έχω χρησιμοποιήσει και πολύ λίγη ποσότητα για ένα μήνα. Θεωρώ ότι είναι value for money, είναι πολύ καλό προϊόν. Τελευταίο προϊόν που έχω να σας δείξω, γιατί μετά θα περάσουμε σε κάτι άσχετο αγαπημένο, όπου όπως μου ζητήσατε να σας βάλω και άσχετα αγαπημένα, όπως σας είχα βάλει και στο προηγούμενο βίντεο. Τώρα και αυτό είναι άσχετο αγαπημένο, δεν είναι beauty, απλά έχω να σας το δείξω, είναι πράγμα. Είναι το φυστικό βούτυρο, είναι αυτό εδώ το φυστικό βούτυρο, όπου είναι, να σας πω σωστά την εταιρεία, από Bell Plantation, αν το λέω σωστά. Είναι αυτό εδώ το οποίο είναι το PB2, είναι ένα φυστικό βούτυρο σε μορφή σκόνης με γεύση σοκολάτα. Σας το είχα δείξει, σας είχα μιλήσει γι' αυτό, είχαμε φάει κιόλας, είχα φάει μπροστά στην κάμερα στο βίντεο unboxing με την E-Vitamins. Θα σας το αφήσω στις καρτέλες αν θέλετε να το τσεκάρετε, όπου εκεί υπάρχει και ένας κωδικός αν θέλετε να το δείτε, και εδώ από κάτω θα το βάλω, όπου αν θέλετε να προμηθευτείτε εσείς κάτι από το E-Vitamins μέσω εμού υπάρχει κάποια έκπτωση όπου σας γίνεται. Το συγκεκριμένο φυστικό βούτυρο έχει φτάσει το καημένο κάπου εδώ κάτω είναι, τώρα δεν μπορώ να σας το ανοίξω να το δείτε, αλλά έχει πολύ λίγη ποσότητα. Όλο αυτό το μήνα, από τέλειο Οκτώβρη βασικά, και όλο τον Νοέμβρη ήταν μέρα παραμέρα το πρωινό μου. Έχει δοκιμάσει πολλοί κόσμος, έχω να σας πω από αυτό. Εδώ μέσα η οικογένειά μου, ο αδερφός μου το έχει τιμήσει δεόντως, δεν έχουμε παράπονο. Έχουμε δοκιμάσει πολύ, είναι παιδιά υπέροχο, είναι τόσο νόστιμο, είναι χορταστικό. Αν θες να ξεκινήσεις τη μέρα σου και δεν προλαβαίνεις να φας κάτι, να κάνεις, θα φας μία φέτα από αυτό και θα είσαι πολύ καλά μέχρι το μεσημέρι, γιατί είναι χορταστικό. Όπως είπαμε, έχει πολύ λίγες θερμίδες, εδώ λέει 85% λιγότερες θερμίδες από ένα παραδοσιακό φυστικό βούτυρο. Διαβάζοντας τα συστατικά του, είναι πάρα πολύ ποιοτικό προϊόν από θέμα συστατικών, οπότε ήταν αγαπημένο του μήνα, καλά δεν το συζητώ, ήταν εξαιρετικό. Και εμένα, όπως έχω πει, δεν μου αρέσουν ιδιαίτερα τα γλυκά, αλλά αυτό εδώ δεν ήταν τόσο γλυκό, οπότε γι' αυτό μου άρεσε ίσως. Έχει απίστευτη γεύση φυστικού βούτυρου σε συνδυασμό με καλή γεύση σοκολάτας, όχι την πολύ γλυκιά, οπότε ήταν top. Τσεκάρετε από κάτω αν θέλετε το description box, αν θέλετε να δείτε περισσότερες πληροφορίες για το E-Vitamins, αλλά και για το συγκεκριμένο προϊόν, καθώς θα βρίσκετε το link από κάτω αν θέλετε να το τσεκάρετε. Και ήρθε η ώρα για τα άσχετα αγαπημένα. Τώρα, αν ακούτε απ' έξω, ο γείτονας αποφάσισε να κάνει για ακόμη μια φορά εργασίες, και θα σας πω για αρχή ότι αυτό το μήνα δεν σταμάτησα να ακούω από LP το Lost on You, το οποίο είναι ένα υπέροχο κομμάτι. Το ξέρω ότι έχει βγει εδώ και κάποιο διάστημα, δεν είναι καινούριο τραγουδάκι τώρα, αλλά παιδιά δεν σταμάτησα να το ακούω αυτό το τραγούδι. Η κοπέλα που τραγουδάει έχει υπέροχη φωνή, είναι εξαιρετική η φωνή της. Και αφού μιλάμε για εξαιρετική φωνή, ας ακούσουμε και την μελωδία του γείτονα. Όχι, δεν θα νευριάσω. Προσπαθώ. Όχι, δεν θα νευριάσω. Αυτό το τραγούδι πραγματικά δεν σταμάτησα να το ακούω μέσα στο Νοέμβρη και τώρα το ακούω. Είναι υπέροχο κομμάτι, η στίχη του είναι πάρα πολύ όμορφη, έτσι σε ταξιδεύει. Σαν τη μελωδία του γείτονα απέναντι. Φαντάζομαι πως όλοι το έχετε ακούσει, παρόλα αυτά θα το αφήσω από κάτω εγώ στο description box αν θέλετε να το δείτε. Και το βίντεο κλιπ του είναι πάρα πολύ ταξιδιάρικο, όμορφο, και για βράδυ πριν κοιμηθώ πάντα το ακούω, αλλά και μέσα στη μέρα μου. Η συγκεκριμένη κοπέλα έχει εξαιρετική φωνή και το τραγούδι αυτό είναι top. Και δεύτερο τραγούδι το οποίο δεν σταμάτησα να ακούω είναι από Magic το Root, το οποίο το ξέρω ότι είναι ένα παλιό τραγούδι, έχει βγει το 2012-2013, δεν ξέρω πότε έχει βγει,
Αλλά παιδιά, σε αυτό το μήνα όποτε ήθελα λίγο να ανεβώ ψυχολογικά, ήθελα να ακούσω ένα τραγούδι με λίγο πιο ρυθμό, ένα πιο ρυθμικό τραγούδι. Και το Root πραγματικά είναι ένα τραγούδι το οποίο καταρχάς πάω πάρα πολύ το τυπάκι το οποίο τραγουδάει. Αυτό το παιδί που τραγουδάει με το μαλάκι λίγο το μακρύ είναι πολύ καλός. Η στίχη του τραγουδιού είναι τόσο ωραία, είναι αστείοι. Επίσης και το βίντεο κλιπ είναι ωραίο, σε ανεβάζει ψυχολογικά, είναι αστεία όλη η υπόθεση, οπότε είναι χαρούμενο βίντεο κλιπ. Μου αρέσει πάρα πολύ η φωνή αυτού του παιδιού, αλλά και το τραγούδι το συγκεκριμένο και η στίχη του είναι πάρα πολύ ωραία και δεν σταμάτησα να το ακούω μέσα στο Νοέμβρη και τώρα, παρόλο που είναι ένα παλιό κομμάτι, δεν σταμάτησα να το ακούω γιατί με ανέβασε ψυχολογικά. Ήταν το τραγούδι ψυχοθεραπεία μου, ότι είμαι λίγο κάπως και τώρα θα το ακούσω και θα ανέβω. Υπέροχο. Και αυτό θα σας το αφήσω από κάτω, αν και είμαι σίγουρη ότι το ξέρετε όλοι. Αυτά ήταν λοιπόν τα αγαπημένα του μήνα Νοεμβρίου για εμένα. Όπως είδατε, είχα ποικιλία στα συγκεκριμένα αγαπημένα. Είχα από προϊόντα περιποίησης, μακιγιάζ, φαγητό μέχρι και τραγούδια. Είχα όλα αυτά να σας τα πω. Από κάτω στα σχόλια πείτε μου τι ξεχωρίσατε εσείς μέσα στο Νοέμβριο, τι σας άρεσε περισσότερο. Αν έχετε δοκιμάσει κάτι από αυτά τα προϊόντα όπου έδειξα, αν έχουμε το ίδιο στυλ στη μουσική, αν σας άρεσαν και εσάς ή αν σας αρέσουν και εσάς αυτά τα τραγούδια, από κάτω περιμένω τα σχόλιά σας. Επίσης μην ξεχάσω να σας πω ότι τρέχει ένας διαγωνισμός στη σελίδα μου στο Facebook παράλληλα με το Instagram. Θα σας αφήσω φωτογραφιούλα εδώ πάνω αν θέλετε να τσεκάρετε και από κάτω στο description box θα υπάρχουν και οι πληροφορίες ώστε να σας στείλουν αυτόματα σε αυτόν τον διαγωνισμό. Θα τρέχει μέχρι τις μέρες των Χριστουγέννων, οπότε προλαβαίνετε όλοι να λάβετε μέρος. Σας περιμένω όπως πάντα στη σελίδα μου στο Facebook, σε Instagram, σε Twitter, να με ακολουθήσετε όπου εσείς θέλετε. Από κάτω θα βρίσκονται τα link, σας περιμένω παντού. Επίσης περιμένω και την εγγραφή σας στο κανάλι μου ώστε να βλέπετε και επόμενα βίντεο από μένα και εμείς θα τα πούμε σε ένα άλλο. Γεια σας! Και όπως ακούτε ο γείτονας αποφάσισε να κόψει ξύλα, δεν ξέρω τι αποφάσισε να κάνει, παρόλο που όπως για μία ακόμη φορά μεσημεριάζει. Αχ, τι θα κάνω με αυτούς τους γείτονες. Bye.